Σεβασμιότατη Μητροπολίτα Μονεμβασίας και Σπάρτης και τοποτηρητά της Ιεράς Μητροπόλεως μας Ματινίας και Κοινορίας, κύριε Ευστάθεια. Σεβαστή κληρική, με ιδιαίτερη αναφορά σήμερα στον νεοχειροτονηθέντα Ιερέα Γεώργιο. Κύριε Βουλευτά, στρατηγέ, κύριε Αντιπεριφερειάρχα της Περιφερειακής Ενότητας Αρκαδίας, κύριε Πρόεδρε της τοπικής κοινότητας Πάπαρη, αγαπητοί συνάδελφοι, εκπρόσωποι των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας, εκπρόσωποι των αρχών, των φορέων και των τοπικών αρχών και συλλόγων της Αρκαδίας, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Τριπολιτών, κυρία Πρόεδρε της Ένωσης Τριπολιτών Αττικής, κύριε Πρόεδρε της Εταιρείας Διάσωσης Ιστορικών Αρχείων Πελοποννήσου, κυρία Πρόεδρε της Αδερφότητας των Απανταχού Παπαρέων Αρκαδίας, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερο φορτίο συναισθημάτων βρίσκομαι σε αυτό το βήμα σήμερα, ενθυμούμενων ημέρες και έργα του μακαριστού πειμενάρχη μας, κυρίου Αλεξάνδρου, και το πάθος του για αυτή την ημέρα, την αγάπη του για την Ελληνική Επανάσταση και τον πνευματικό του έρωτα, θα έλεγα, για τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Στους ηρωικούς χρόνους του 1821, το χωριό Πάπαρη αναφέρεται για τη συγκέντρωση των πρωτοκαπεταναίων, προκρήτων και οπλαρχηγών στις 6 Απριλίου του 1821, Μεγάλη Τετάρτη, και τη σύσταση ελληνικού στρατοπέδου με πρωτοβουλία από τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Τι γύρευαν εκεί, διερωτάται ο ιστορικός και ακαδημαϊκός Σπύρος Μελάς στο βιβλίο του «Ο Γέρος του Μοριά», και απαντά: να φτιάξουν στρατόπεδο, γιατί αυτό είναι το μεγάλο γέλασμα που έχει πάθει ο Τούρκος. Χτυπάει εδώ, χτυπάει εκεί να διαλύσει τα επαναστατικά στρατόπεδα των Ελλήνων και δεν ξέρει πως υπάρχει ένα στρατόπεδο που δεν χτυπιέται και δεν σκορπίζεται, και αυτό είναι ο νους και η καρδιά του Κολοκοτρώνη. Η ροή των γεγονότων έχει ως εξής. Αυτά διαδραματίζονται στις πρώτες μέρες της Επανάστασης. Στο γενικότερο πλαίσιο έχει απελευθερωθεί η Λιβαδιά, η Αταλάντη, το Λιδωρίκι, η Θήβα. Έχει υψωθεί η σημαία της Επανάστασης στις Πέτσες, Πόρο, Αίγινα, Σαλαμίνα, Ψαρά, στον πύργο της Ηλίας και στη Διωτία, ενώ πολιορκούνται το Ναύπλιο και το φρούριο της Μονεμβασιάς από ξηρά και θάλασσα. Ο τουρκικός όχλος έχει προβεί σε αγριότητες των Ελλήνων της Μύρνης, λαιλαλτώντας τις χριστιανικές συνοικίες και την Κωνσταντινούπολη. Την Κυριακή των Βαΐων σφάζουν ανηλαιώς τους Έλληνες και πυρπολούν την εκκλησία της Ζωοδόχου Πηγής. Η Πάτρα έχει παραδοθεί στις φλόγες με βιαιότητες και σφαγές. Στην Αθήνα συλλαμβάνονται και φυλακίζονται πρόκριτοι. Στο Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης, ανήμερα της Αναστάσεως, οι γενίτσαροι Σορμούν συλλαμβάνουν τον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο και τον απαγχωνίζουν στην κεντρική πύλη. Από τις 27 Μαρτίου 1821, όπου ο Κολοκοτρώνης με 300 μανιάτες πολιορκούσαν την Καρύτενα, οι Τούρκοι ζητούσαν ενισχύσεις από την Τριπολιτσά. Αν και προσπάθησε να πείσει τους οπλαρχηγούς να κλείσουν τα περάσματα και να εμποδίσουν τις τουρκικές ενισχύσεις που θα βγαίναν στην πόλη, δεν εισακούστηκε, και ενώ μέχρι το απόγευμα της 29ης Μαρτίου νικούσε στον Άγιο Αθανάσιο και στο γεφύρι της Καρύτενας, αποθώντας 1.700 Τούρκους προς τη γέφυρα του Αλφιού. Κατέφθασε τότε η ισχυρή εχθρική δύναμη, διέλυσε την πολιορκία, και όταν οι εχθροί γενικότερα επιτέθηκαν, οι απειροπόλεμοι Έλληνες διασκορπίστηκαν. Ο Κολοκοτρώνης είχε δικαιωθεί. Η φρουρά της Τριπολιτσάς ήταν ικανή να διαλύει τις κατατόπου πολιορκίες, γεγονός που είχε αποσυνθετική επίδραση στα νεοσύστατα επαναστατικά σώματα. Μαζί με τον Παπαφλέσσα και τους άλλους κατέφυγαν στο Χρυσοβίτσι. Εκεί τους γνωρίζει το σχέδιό τους να πάρουν με πολιορκία την Τριπολιτσά. Δέχεται χλευασμό, προσβολές και τον αφήνουν μονάχο. Είναι εκεί που βλέπει το όραμα της Παναγίας και ενθαρρυμένος πηγαίνει στην Πιάνα να στήσει στρατόπεδο. Οι Οθωμανοί βγαίνουν ξανά από την Τριπολιτσά και καίνε το στρατόπεδο της Πιάνας και την Αλονίστανα. Τότε ο Κολοκοτρώνης στέλνει μαντατοφόρους στο Μοριά να συναχθούν όλοι οι πρωτοκαπεταναίοι στο Σαπολίβαδο στις Μαρμαριά στον Κάπο, εδώ που είμαστε σήμερα, για να αποφασίσουν τι θα γίνει με την Επανάσταση και να επιμείνει στο σχέδιό του για την πολιορκία της Τριπολιτσάς. Μαζί με τον Κανέλο Δελιγιάννη, τον Τουρκοβασίλη και λίγους ακόμα, περπατώντας όλη τη νύχτα, ξημερώθηκαν στο Πάπαρι. Τα πρώτα αυτά σκορπίσματα απεδείκνυαν πόσο δεν επαρκούσε ο ευθαρμοτισμός και οι πρώτοι ενθουσιασμοί για να στηρίξουν την Επανάσταση. Στρατιωτικά και πολιτικά
είχε πλέον καταστεί επιτακτική η ανάγκη να υπάρξει ενιαία διοίκηση. Χρειαζόταν άμεση οργάνωση και οι αρχηγοί να έχουν ηγετικές ικανότητες και κύρος, ώστε να τους υπακούουν οι απίθαρχοι οπλαρχηγοί. Θα μπορούσαμε να παραλληλήσουμε αυτή τη σύναξη στο Πάπαρη με τη μυστική συνέλευση της Βοστίτσας, καθώς πολέμαρχοι από όλο το Μοριά ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του Κολοκοτρώνη που έλεγε «Ζυγώστε στην Τριπολιτσά και ελάτε να με βρείτε στο Πάπαρη». Αυτό ακριβώς που λέει το μνημείο που είναι μπροστά μας. Την ώρα αυτή της αγωνίας του Κολοκοτρώνη έφτασαν από τη Ζάγνηθο και τα δυο του παιδιά, ο Πάνος και ο Γιάννης, κάνοντάς τον να νιώσει ιδιαίτερα υπερήφανος. Μέσα όμως στη γενική κατάσταση, με τις διαφωνίες και τη μυσαλλοδοξία των οπλαρχηγών, ο Κολοκοτρώνης νιώθει μεν χαρά γιατί πέτυχε να συστήσει αυτό το στρατόπεδο στο Πάπαρη, αλλά αισθάνεται και ανησυχία γιατί αυτά που θα προτείνει απαιτούν ενότητα στη διοίκηση και στην ενέργεια. Όμως, εγωισμοί, τοπικισμοί, αδιαλλαξία και μίση κλώνιζαν την ενότητα του αγώνα. Ήταν διακριτά πάθη που οι ξένοι κατάλληλα υποδάβλιζαν για τα δικά τους συμφέροντα με πίστη στο αξίωμα του διέρη και βασίλευε. Οι Μωραΐτες υποτιμούσαν τους Ρουμελιώτες και οι Ρουμελιώτες μισούσαν τους Μωραΐτες. Οι Ιδραίοι και οι Σπετσιώτες περιφρονούσαν τους Μωραΐτες και τους Ρουμελιώτες. Οι Μωραΐτες φθονούσαν τους Μανιάτες. Οι Μανιάτες εχθρεύονταν τους πάντες και εισέπραταν τα ίδια συναισθήματα από όλους τους άλλους. Μέσα σε αυτό το κλίμα της αμοιβαίας καχυποψίας και του ανταγωνισμού βρίσκουμε το Πολεμικό Συμβούλιο στο Πάπαρη και τον Κολοκοτρώνη να προσπαθεί να γεφυρώσει όλες αυτές τις συμπεριφορές. Έχοντας μελετήσει τη στρατιωτική τέχνη και τον τρόπο δράσης τακτικού στρατού, αλλά και γνωρίζοντας την ψυχοσύνθεση των ραγιάδων, ήξερε καλά ότι η Επανάσταση δεν θα είχε ευνοϊκή εξέλιξη εάν οι άτακτοι κλέφτες δεν μετατρέπονταν από έναν ανοργάνωτο όχλο σε ένα εκπαιδευμένο σύνολο που οι ψυχικές δυνάμεις του κάθε πολεμιστή να τον οδηγούν στη μάχη με θέληση για ελευθερία μέχρι θάνατο. Ο ίδιος στα απομνημονεύματά του αποτυπώνει: η αρχηγία ενός ελληνικού στρατεύματος ήταν μια τυραννία, γιατί ο καθένας έκαμε τον αρχηγό, το δικαστή, το φροντιστή, έφευγαν και ξανάρχονταν πάλι. Κάθε Έλληνας είχε και τα καπρίσια του και έπρεπε για να κάνεις δουλειά με αυτούς άλλον να φοβερίζεις, άλλον να κολακεύεις και άλλον να τιμωρείς. Δεν θα κάνω κάτι τέτοιο σε εσάς, με συγχωρείτε. Βέβαια, η αρχηγία εκείνη την εποχή δεν πρέπει να θεωρείται με τη σημερινή έννοια του όρου, δηλαδή την υπόσταση πλήρους διοικητικής ενότητας, ώστε να εκτελείται ασυζητητή η διαταγή του αρχηγού. Αυτή την πολυτέλεια δεν την είχε ποτέ η Επανάσταση, ούτε στις κατατόπους ενέργειες, ούτε πολύ περισσότερο όταν συνέπραταν στις πολεμικές επιχειρήσεις αρχηγοί από διαφορετικές επαρχίες. Ο καθένας είχε την αποκλειστική αυτοτέλειά του και ήταν πραγματικά κύριος του σώματος που είχε, καθώς και ήταν αδύνατον να αντικατασταθεί από άλλον, ούτε να υπαχθεί σε άλλον. Περισσότερο από κάθε άλλον ο Κολοκοτρώνης ασκούσε κάποια πανελλήνια επιρροή στους αρματωμένους, γεγονός που πιθανόν να εξασφάλιζε κάποια ενότητα και για μια συνδυασμένη ενέργεια. Στο Πάπαρη, με στένος παρουσιάζει ολοκληρωμένο το πολεμικό του σχέδιο για να πολιορκήσουν την Τριπολιτσά, πείθοντάς τους ότι έπρεπε να μεταφέρουν το στρατόπεδο από το Πάπαρη στο Βαλτέτσι, να φύγουν δηλαδή από τα παιδινά του κάμπου της Θυμαριάς στο Σαπολίβαδο και να μεταφερθούν να στήσουν στρατόπεδα στα πλέον ασφαλή ορεινά, στο Βαλτέτσι, στην Πιάνα και στο Χρυσοβίτσι, ώστε να ισχυροποιηθεί έτσι και το στρατόπεδο των Βερβαίνων του Επισκόπου Βρεσθένης Θεοδόρητου, που ήταν η τροφαποθήκη των άλλων στρατοπέδων. Έτσι θα δημιουργούσε τον πρώτο κλειό γύρω από την Τριπολιτσά. Εδώ αρχίζει το δραματικό στοιχείο αυτού του πολεμικού συμβουλίου, με τη διαφωνία των πρωτοκαπεταναίων για το ποιος θα έχει την πρωτοκαθεδρία στην Επανάσταση, φτάνοντας σε σημείο να τραβήξουν τα σπαθιά τους. Ο Κολοκοτρώνης βάζει όλη του την πολιτική ραδιουργία για να σπάσει τη διαμάχη των Προκρήτων, προτείνοντας έξυπνα και διπλωματικά για αρχιστράτηγο της Επανάστασης στο Μοριά τον Πετρόμπεϊ. Αυτό είναι ο σημαντικός λοιπόν ρόλος της υπόθεσης του Πάπαρη, θα έλεγα, όχι τόσο ότι είναι από τα πρώτα στρατόπεδα,
αλλά ότι ουσιαστικά ξεκίνησε από εδώ η πολιτική διεργασία για τη δημιουργία πολιτικής και στρατιωτικής διοίκησης, και το κυριότερο πίσω από όλα αυτά είναι ότι σιωπηρά όλοι τους είχαν, χωρίς να το καταλάβουν, αποδεχθεί το σχέδιο του Κολοκοτρώνη, το πολεμικό σχέδιο δηλαδή να γίνουν στρατόπεδα γύρω από την Τριπολιτσά για να πολιορκηθεί η πόλη με αυτόν τον τρόπο. Το Πάπαρη επιλέγει γιατί η τοποθεσία, αν και δεν ήταν ασφαλές στρατιωτικό λιμέρι με φυσική οχύρωση για να δημιουργηθεί στρατιωτική τοποθεσία με συγκέντρωση δυνάμεων, από εδώ όμως μπορούσε να ελέγχει το δρόμο του Ναβαρίνου προς την Τριπολιτσά. Ο Κολοκοτρώνης έχει πάντα στο νου του το ιππικό των Οθωμανών. Γι' αυτό συστήνει στρατόπεδα στα ορεινά που είναι δύσκολη πρόσβαση των υπαίων, ενώ στα παιδινά φροντίζει να τους δει από μακριά και να έχει δυνατότητα διαφυγής. Από το Πάπαρη μπορεί εύκολα να προστατευτεί κανείς πηγαίνοντας στο Λεοντάρι. Το μεγάλο κέρδος λοιπόν από το στρατόπεδο στο Πάπαρη είναι η υιοθέτηση του σχεδίου του Κολοκοτρώνη. Έτσι, μετά από πολλές στρατιωτικές διεργασίες για τη σύσταση κατάλληλων στρατοπέδων και την εκπαίδευση των κλεφτόπουλων, και όντας σίγουρος ότι ο Θεός έχει υπογράψει την ελευθερία του έθνους, στις 18 Μαΐου του 1821 έστειλε επιστολή στο Μουσταφά-μπεϊ με μια επίσημη προειδοποίηση πως άρχιζε η πολιορκία της Τριπολιτσάς με όλους τους στρατιωτικούς κανόνες, όχι πλέον από κλέφτες, αλλά από το στρατό των ελευθέρων Ελλήνων. Ήταν μια πρόσκληση για παράδοση της πόλης πριν αρχίσουν οι σκληρές εχθροπραξίες. Εγώ εκοιμόμουν στο Βαλτέτσι, εγευμάτιζα στην Πιάνα και εδείπναγα στο Χρυσοβίτσι, θα πει κατά τη διάρκεια της πολιορκίας. Και εκείνο το γράμμα τελείωνε με τη φράση «Καλές ανταμώσεις στο σεράγι σου μέσα». Στο όνομα της ελευθερίας, ο Ραγιάς αποφάσιζε να πεθαίνει και έτσι ξαναγινόταν ελεύθερος. Όποιος πεθάνει σήμερα, 1000 φορές πεθαίνει, θα γράψει στους ελεύθερους πολιορκημένους ο εθνικός μας ποιητής. Αυτός ήταν ο άθλος όλων αυτών των αγωνιστών που στη σημερινή μου ομιλία εσκεμμένα δεν τους ανέφερα ονομαστικά, εκτός ολίγων, αφήνοντάς τους ίσους στις συνειδήσεις μας, ότι όλοι μαζί ανέβασαν τους Έλληνες από τη θέση του υπόδουλου στη βαθμίδα του ελεύθερου. Και αυτός είναι ο λόγος που 200 και πλέον χρόνια μετά εξακολουθούμε να τιμάμε και να θαυμάζουμε τη δύναμή τους. Βέβαια, στην εποχή μας υπάρχει μια τάση υπεραπλούστευσης των ιστορικών γεγονότων που καμιά φορά μάλιστα φτάνει και στην υποτίμηση των συνθήκων, των προσωπικότητων και των κατορθωμάτων των αγωνιστών. Αλλά αυτό όμως δεν αφορά πλέον εκείνους. Ξεκάθαρα το λέει ο Κολοκοτρώνης στους νέους στην Πνίκα. Εμάς μη μας τυράτε πλέον. Το έργο μας και ο καιρός μας επέρασε. Η κάθε έρευνα που ξεκινάει με σκοπό την τεκμηρίωση της αμφισβήτησης των ηρώων, των γεγονότων και των προθέσεων στοιχιώνει απλά εμάς και δημιουργεί ένα ρήγμα στο αύριο με θύμα τις επόμενες γενιές. Αποτελεί ιδιαίτερα αισιόδοξο το γεγονός ότι μαζί μας εδώ βρίσκονται σήμερα ο Σύλλογος Αρκάδων Ηλιούπολης με τις παραδοσιακές τους φορεσιές, δίνοντας όχι απλά χρώμα στη σύναξή μας, αλλά έργο, λόγο και νόημα. Σήμερα, μέσα σε όλες αυτές τις κοινωνικοπολιτικές καταστάσεις που ζούμε, υψώνεται στις συνειδήσεις μας η ανάγκη να γαλουχούνται πολίτες με υψηλό θρησκευτικό, εθνικό και δημοκρατικό φρόνημα και με στεναρή την ιστορική συνείδηση. Αυτό είναι το μήνυμα που μας στέλνει σήμερα από το Πάπαρη όλη η Ελληνική Επανάσταση και ας το κρατήσουμε μαζί με τη σημαία μας ψηλά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Φωτόπουλο.